Καλημερούδια, καλημερούδια. Ετοιμάζω το αγαπημένο μου καρπούζι. Νομίζω ότι είναι νέο πάθος έτσι. Δεν ξέρω τι θα συμβεί και αυτό το καλοκαίρι. Μάλλον θα το θέλω μόνο με καρπούζι. Εδώ το ακούς που ανακατεύεται. Καλά είναι. Έχω βάλει μέσα καρπούζι. PDM εννοείται αντί για γάλα. Την κρεατίνη μου και το κολαγόνο μου, γιατί είναι καρπούζι φράουλα η γεύση και το κολαγόνο είναι φράουλα με λεμόνι, οπότε ταιριάζει φουλ όλο αυτό. Τι να κάνει και το έρημο το μιξεράκι γύρως, πόσο να αντέξει. Δεν φαντάζεσαι, στην υγειά σας, καλημέρα, καλή δύναμη και να σε φροντίζεις, να σε προσέχεις για να μπορείς μετά να προσέχεις και